Πού βρισκόμαστε, φίλε μου? Στα πλάγια. Τι πλάγια, ρε, Καραϊβική θα πεις? Όχι, Καραϊβική, σε Χαβάη. Σε Χαβάη. Έχουμε πολλά παράδειγμα και έρθαμε σε Χαβάη. Για πες, ρε. Ναι, πήγανε, έσανε τρεις. Ο ένας σε κόμπι του ποδάρα, ο άλλος στο Σέτας και ο άλλος στο Λιλίνατ. Και πήγανε σε ένα μαγαζί που είσαι να ήκα ανταλλακτικά. Λέει με το ποδάρ. Λέει ένα ποδάρ θέλει αντρικό δεξί. Χαραεύει εκεί στο ράφι. Λέει δεν έχουμε, λέει, μόνο γυναικείο άμα θέλετε. Λέει δεν γαμίζει, άντε βάλε ένα γυναικείο. Πάει άλλος με το χέρι. Ναι. Λέει σερ θέλω, Βικτωρία εκεί, λέει μόνο γυναικείο. Λέει δεν πειράζει μωρέ. Θα βάλεις εκεί το μανίκ, λέει ούτε θα φαίνεται. Λέει θα νύσω να κόψεις τα. Λέει ο άλλος εγώ λιλί θέλω. Λέει παραέμαι εκεί, λέει τα λιλία τελέφαρα. Λέει άμα θέλεις μόνο προβοσκίδα. Ας πω ελέφαντα. Προβοσκίδα λέει θα είναι και τρανόν, ωραία ωραία. Άρα συναντήθηκα από κάποτε θα πίνω καβένι, λέει αυτός με το ποδάρ. Γάμια το, έχω σοβαρό πρόβλημα. Λέει πού? Λέει μόλις σε λέει πάγουρος ο Γιάννη, κατευθείαν λέει ανοίγει το ποδάρ μαναχώνει. Λέει όλος, άσε ρε γάμο και εγώ λέει, μόλις σε λέει άγουρο, το σέρ μαναχώνει, πάει σαν έκαλα. Λέει όλος, καλατσεύεται μαλάκες που καλατσεύεται, εγώ να δεν είναι το έπαθα. Λέει το, ό,τι εβρίξει στράτα να υπερκεφάλια του στον κόλο. Ωραία, μου.